Ζωή! Τι θέλεις, Γιώργο? Μιλάω στο τηλέφωνο με το Μίνσου. Εγώ πεινάω πολύ. Εσύ δεν πεινάς? Πάμε για φαγητό? Δεν καταλαβαίνω τι ρωτάς. Εσύ δεν πεινάς? Ένα λεπτό, Μίνσου. Ο Γιώργος ρωτάει κάτι. Ναι, Γιώργο, πεινάω και διψάω. Πάμε λοιπόν για φαγητό. Πού πηγαίνεις, Μίνσου? Πάω στο κέντρο. Έχω ραντεβού. Κι εγώ πάω στο κέντρο. Για ποιον είναι τα λουλούδια? Για τη φίλη μου την Ελένη. Έχει γενέθλια. Μήπως έχεις εισιτήριο για το λεωφορείο? Δεν έχω. Όμως πηγαίνω στο κέντρο με αυτοκίνητο. Θα σε πάω. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σου. Είμαι ο Άλεξ. Από πού είσαι? Είμαι από τη Ρωσία. Με λένε Όλγα. Εσύ από πού είσαι? Είμαι από τη Γαλλία. Αλλά τώρα μένω στην Ελλάδα και μαθαίνω ελληνικά στο πανεπιστήμιο. Πώς πας στο πανεπιστήμιο? Με το ποδήλατο.